Ελάτε τώρα να συνεχίσουμε, να δούμε κάτι που αφορά τα μικρά σχολεία, καθώς στα δημοτικά σχολεία Τελένδου, αλλά και στο δεύτερο πόλεως Καλύμνου θα πραγματοποιηθεί κινηματογραφικό εργαστήρι για παιδιά έως 12 ετών με την οικονομική στήριξη του Υπουργείου στις 28 και 31 Μαΐου. Η τέχνη του κινηματογράφου, η τέχνη της μεγάλης οθόνης ταξιδεύει για να φτάσει σε κάθε νησί, χωριό, τόπο όπου υπάρχουν μικροί θεατές και μεγάλοι δημιουργοί. Έτσι λοιπόν εκπαιδευτικό πρόγραμμα που έχει σαν βάση πρωτότυπες δραστηριότητες, προβολές ταινιών και δράσεις με έμφαση η συζήτηση και συνεργασία, την ομαδικότητα, την κοινωνικοποίηση και το παιχνίδι, παρέχοντας στα παιδιά ένα εργαλείο έκφρασης μέσα από την κινηματογραφική παιδεία. Υλοποιείται λοιπόν και το πρόγραμμα είναι για αύριο Παρασκευή, 28 Μαΐου, στο Δημοτικό Σχολείο Τελένδου και τη Δευτέρα, 31 Μαΐου, για το Δημοτικό Σχολείο Πόλεως Καλύμνου, το δεύτερο. Έτσι, καλή επιτυχία εμείς να ευχηθούμε. Άνω τελεία και ελάτε να πάμε αμέσως στο επαρχείο και να παρακολουθήσουμε αναλυτικά τη συνέντευξη που παραχώρησε στην τηλεόραση Αιγαίο ο έπαρχος της περιφερειακής μας ενότητας Μανώλης Μουσελής και για το άνοιγμα έτσι, του λιανεμπορίου, της εστίασης, της αγοράς γενικότερα με την καινούργια έτσι, άβρα που φύσηξε και για την Κάλυμνο από τη Δευτέρα τα ξημερώματα, την γενικότερη και τα σχόλια τα οποία κάνει για όλη αυτήν λοιπόν την φάση, επίσης για τα φορολογικά που ξεκινάνε και μπαίνουν στη ζωή μας, τι προλαβαίνουμε, τι δεν προλαβαίνουμε, να δούμε όλη την φάση των οικοδόμων, μετά και τη συνέντευξη τη χθεσινή με τον κύριο Μαΐλη, με τις αεροπορικές εταιρείες, με τις εκτοπλοϊκές, τι γίνεται, πώς θα ταξιδέψουν με πιο φθηνά εισιτήρια οι Έλληνες, οι μεδαποί, οι οποίοι έχουν περάσει τα πάνδυνα και ακόμη κάποιες επιπλέον περιοχές έχουν ταλαιπωρηθεί ακόμη περισσότερο και ακόμη έτσι βιώνουν καταστάσεις δύσκολες, σκληρές, τραγικές, θλιβερές. Ό,τι και αν είναι, πάμε αναλυτικά να ακούσουμε και για την επίσκεψη του Πρωθυπουργού τι λέει στην Αστυπάλαια, τι λέει ο έπαρχος κ. Μανώλης Μουσελής. Θετικές ήταν και οι εικόνες που είδαμε με το άνοιγμα των καταστημάτων. Ναι. Οφείλουμε να το πούμε ότι τηρήθηκαν τα μέτρα από τους καταστηματάρχες όλους και από τον κόσμο. Mm-hmm. Και αυτό νομίζω ότι θα βοηθήσει στο να παραμείνουμε στο ίδιο καθεστώς που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή. Έχουμε πει αρκετές φορές ότι η πλειονότητα του κόσμου σεβάστηκε τα μέτρα, με εξαίρεση κάποιους συμπολίτες μας, οι οποίοι δεν ήταν τόσο πειθαρχημένοι. Αυτή τη φορά βλέπω ότι τα πράγματα κυλούν ομαλά και έτσι θέλουμε να εξελιχθούν τα πράγματα για την Κάλυμνο και για τα υπόλοιπα νησιά μας. Mm-hmm. Αληθεύει όμως ότι 2-3 από τους τουρίστες μας βρέθηκαν θετικά κρούσματα επί τη αφήξη τους. Δεν το ξέρω αυτό που μου λέτε, αλλά φαντάζομαι ότι εντάξει είναι μέσα στα δεδομένα τα οποία θα τα συναντάμε, φτάνει αυτοί οι αριθμοί να μην αυξηθούν, να μην αυξάνονται. Και φτάνει να μένουν και στο χώρο, έτσι, αυτή τον οποίο διαμένουν. Πολύ ωραία. Συμφωνούμε ότι όντως η εικόνα έχει αλλάξει, ότι ορίμασε στο μυαλό πια και του Καλύμνου. Ναι, και εγώ αυτό είδα. Που είμαστε ελεύθεροι άνθρωποι, νησιώτες είμαστε, κύριε Έπαρχε, έτσι. Έχουμε ζήσει και έχουμε μεγαλώσει διαφορετικά. Ναι, κύριε Κουκαίνη, απλά επειδή έχει να κάνει με θέματα υγείας. Ακριβώς. Πρέπει να λέμε αυτό που πρέπει να λέμε πάντα, χωρίς να παρεχτρέπεται ο λόγος μας. Έπρεπε να πούμε σε ένα καλούπι. Η εικόνα αυτή που συναντήσαμε χθες, προχθές, επειδή περνάω και με το αυτοκίνητο την πλατεία, δεν έχει καμία σχέση με αυτά που συναντήσαμε την πρώτη μέρα μετά το Πάσχα κτλ. Έχουμε να συνεχιστούν έτσι τα πράγματα. Γιατί ανοίγουν πια μέρα με την ημέρα, ανοίγουν όλοι. Και αυτές τις τουριστικές περιοχές που ακόμη είχαν. Αυτό είναι το σημαντικό και εκεί πρέπει να μείνουμε και να δούμε τελικά πώς θα πάμε στην κανονικότητα. Εγώ θεωρώ ότι δεν χάθηκαν όλα τα πράγματα. Καθόλου. Μπορούμε να αναχτίσουμε το έδαφος. Η Κάλυμνος είναι ένα νησί το οποίο είναι πολύ διαφημισμένο σε όλη την Ιφίλιο, ειδικά με την αναρρίχησή της. Έχει φανατικούς και φανατικούς φίλους και νομίζω ότι και φέτος θα ρισκάρουν να περάσουν τις διασκοπές τους στο νησί της Καλύμνου και να χαρούν και τα βουνά και τον ήλιο και τις ακρογιαλιές. Ακριβώς όπως το λέτε. Τώρα από εκεί και πέρα, ελάτε να δούμε κάποια πράγματα που εμφανίζονται καθώς βομβαρδιζόμαστε και από τα σχόλια των συμπατριωτών εντός και εκτός καθημερινά. Βλέπετε, η επικοινωνία δεν έχει καμία σχέση με κάποτε. Πολλοί περίμεναν από τους γιατρούς ή οτιδήποτε άλλο να μάθουν. Το ένα είναι ότι μου έλεγε φίλος οικογένεια συμπατριωτών στα Γιάννενα ότι η αεροπορική εταιρεία που βοηθήθηκε αρκετά από την κυβέρνηση να ισορροπήσει, να ορθοποδήσει, για να έρθει
Τετραμελής οικογένεια από τα Γιάννενα στην ΚΟ, να κλείσει τα εισιτήριά της λοιπόν που θέλει να καταλήξει Κάλυμνο, θέλει 500 ευρώ μόνο για να έρθει. Θεωρούσα να πούμε ότι στους καιρούς αυτούς και με τη βοήθεια που η εταιρεία ας πούμε είχε, να μπορούσαν να έχουν πιο φθηνά παγκέτα λίγο για τον κόσμο που μετακινείται, τον Έλληνα τουρίστα. Δεν ξέρω αν... Είναι σημαντικό αυτό που λέτε, και θα πρέπει να το δούμε οργανωμένα ως ναι. πρώτος και δεύτερος βαθμός αυτοδιοίκησης. Όπως λέτε, ειδικά τις εποχές που διανύουμε τώρα, όταν βλέπεις άνθρωπο να φεύγει από την περιοχή του και να έρθει σε μια άλλη περιοχή για να κάνει διακοπές, μόνο ο ΣΥΡΑ μπορεί να το χαρακτηρίσει. Τώρα, αν του βάζουμε και 1000 πράγματα, κυρίως οικονομικά εμπόδια, αυτό δεν πρόκειται να γίνει και τότε χαμένοι εκτός από εμάς θα βρεθούν και εταιρείες. Άρα, θα πρέπει σε κάθε περίπτωση και οι ναυτιλιακές εταιρείες και οι αεροπορικές εταιρείες και εμείς εδώ. Να το λάβουμε και αυτή υπόψη και εμείς εδώ, να το δούμε πλέον σε μια διαφορετική βάση το πράγμα για να μπορούμε να προσελκύσουμε τον κόσμο τον οποίο θέλουμε και επιθυμούμε. Σωστό. Από την πλευρά των οικοδόμων μας, που είχαμε και μια συνέντευξη χθες και με τον πρόεδρο του Σωματείου, τον κύριο Μαΐλη, έχουμε κάποια εξέλιξη να βοηθηθούν λίγο δεν αυτοί οι άνθρωποι. Δεν είναι κάτι θετικό αυτή τη στιγμή, είναι κάτι το οποίο όμως το παρακολουθούμε. Βοηθήσατε. Και ως έπαρχος και σήμερα. Πάλι επιστολή και ο Σύλλογος Λογιστών Επαρχίας Καλύμνου με τα ίδια τα δεδομένα για τους εμπόρους, για τους καταστηματάρχες, για τους ξενοδόχους και για τους οικοδόμους θα φύγει πάλι προς τον Υπουργό Οικονομικό. Ναι. Ασκούμε πιέσεις από όλα τα επίπεδα, προς όλα τα επίπεδα καθημερινώς και εύχομαι να βγει κάτι διαφορετικό από αυτό που υπήρχε μέχρι τώρα. Ουσιαστικά αυτό που ζητάω εγώ και θα ήθελα σε κάθε περίπτωση να πάμε σε μία μη επιστρεπτές καταβολές. Έτσι, η Κάλυμνος έχει πληγεί περισσότερο από κάθε άλλο νησί της επαρχίας. Ψάχνουμε να πάμε σε μη επιστρεπτές καταβολές και ίσως ακόμα αν θέλετε και σε οριζόντιες καταβολές σε ορισμένα επαγγέλματα. Αυτός είναι ο δικός μας ο στόχος. Προσπαθούμε και το παλεύουμε. Πριν από λίγο άκουσα τον κύριο Σταϊκούρα να λέει ότι ίσως και σήμερα να ανοίξει η πλατφόρμα έτσι ώστε πια να ξεκινήσει και το θέμα των φορολογικών μας δηλώσεων. Ναι. Έχουμε καθυστερήσει πάρα πολύ. Δεν κατεβαίνει η μάσκα μου. Δεν πειράζει. Έχουμε καθυστερήσει πάρα πολύ. Αν κρίνω πέρα από το χρονικό διάστημα το οποίο βρισκόμαστε τέλη Μαΐου, από τις διαταγές και τις διατάξεις τις οποίες λαμβάνουμε τώρα, οι υποφυσιολογικές συνθήκες θα πρέπει να είμαστε αρχές Μάρτη. Άρα είμαστε ήδη 2 με 2,5 μήνες πίσω. Υποτίθεται ότι έχει βγει ήδη μία παράταση φορολογικών δηλώσεων μέχρι τέλος Αυγούστου. Γιατί ο νόμος έλεγε υποβολή μέχρι και 36, έχουν πάει τέλος Αυγούστου. Όμως έτσι όπως είναι τα πράγματα, θεωρώ ότι δεν θα είναι εφικτό για να υποβληθούν όλες οι φορολογικές δηλώσεις μέχρι τέλος Αυγούστου. Και αυτό θα πρέπει να το δει η πολιτεία. Εμείς ως επαγγελματίες δεν ζητάμε παράταση. Εμείς ζητάμε να τηρούνται οι κανόνες. Οι κανόνες λένε ότι από 1η Δευτέρου μέχρι 36 μπορούν να υποβάλουν φορολογικές δηλώσεις, που ουσιαστικά είναι τετράμινο-πεντάμινο. Αυτό δεν έχει βγει ακόμα, γιατί δεν έχει ανοίξει πλατφόρμα. Χρυσό. Άρα πάμε. Για αρχές του Ιούνιου να ανοίξει η πλατφόρμα. Θεωρώ ότι. Με τα μπάνια του λαού δύσκολο. Δεν υπάρχουν. Τουλάχιστον για μας. Διακοπές. Τουλάχιστον για μας δεν υπάρχουν μπάνια κτλ. Θα είμαστε μέσα να υποβάλουμε τις φορολογικές δηλώσεις. Όμως θα πρέπει να μας δώσουν και τον χρόνο που απαιτείται για να κάνουμε όπως πρέπει σωστά τη δουλειά μας. Για τους φορολογούμενους το λέω. Και όχι ναι. για τους φίλους λογιστές μας που είμαι σίγουροι ότι θα κάνουν τα πρέποντα. Τώρα, γενικά όμως, έχουμε διαφοροποιήσεις φέτος για τους φίλους φορολογούμενους. Έχουμε διαφοροποιήσεις και δεν θα μπορούσε να. Να μην γίνει έτσι, λόγω της. Τα πράγματα δεν γύλησαν καθόλου ομαλά. Το 20. Για το 20 και για το 21. Ακόμα συνεχίζονται. Και ουσιαστικά αυτό που θα πρέπει να γνωρίσει ο κόσμος και έχει να κάνει κυρίως με τη συγκέντρωση των ηλεκτρονικών αποδείξεων που λέγαμε για το 30%. Πλέον αυτό δεν ισχύει σε πάρα πολλές κατηγορίες. Και κυρίως στους επαγγελματίες οι οποίοι έχουν πληγεί, σε αυτούς που έχει ανασταλεί η δουλειά τους στους μισθωτούς, σε αυτούς που ήταν ναυτικοί και έχει επίσης ανασταλεί η δουλειά τους, στους ιδιοκτήτες των ακινήτων οι οποίοι νοικιάζουν ακίνητα και έχουν λάβει μειωμένα ενίκια και βέβαια σε αυτούς που έχουν ξεπεράσει το 60% της ηλικίας τους. Αυτές είναι οι κατηγορίες οι οποίες δεν θα υποχρεωθούν φέτος να έχουν συγκεντρώσει το 30% των αποδείξεων. Αυτές οι διατάξεις μαζί με κάποιες άλλες διατάξεις οι οποίες βγαίνουν καθημερινά. Που έχουν να κάνουν βοήθεια, θα το έλεγα εντός εισαγωγικών, προς τους φορολογούμενους εξαιτίας της κατάστασης της οποίας ζήσαμε το 2020, γιατί θα υποβάλουμε φορολογικές δηλώσεις του 2020. Έτσι. Με μειωμένους συντελεστές φορολόγηση, με μειωμένους συντελεστές προκαταβολής, όλα αυτά είναι μέσα στα πλαίσια
των προσπαθειών της πολιτείας και ειδικά του Υπουργείου Οικονομικών να προστατεύσει περισσότερο το οικογενειακό εισόδημα του καταναλωτή και του επιχειρηματία. Πολύ ωραία. Ελπίζουμε ότι όλα θα πάνε καλά, γιατί θέλουμε λίγο το μυαλό και η ψυχή μας να ηρεμήσει μετά από όλο αυτό που έχουμε περάσει. Ξέρετε, πολλοί μου λένε ότι τα απογεύματα, η πρώτη του σκέψη είναι ότι δεν μπορούν να βγουν έξω. Ακόμη δηλαδή υπάρχει το σύνδρομο του κλεισίματος και μέχρι να συνειδητοποιήσουν ότι άλλαξε το όλο. Επίσης, με τον παραμικρό θόρυβο που λένε γυναίκες, νομίζουν ότι έρχεται ελικόπτερο. Είδατε ότι. Ναι. Όμως, ακόμα και αυτό που κάνουμε τώρα εμείς οι δυο μαζί και κουβεντιάζουμε άλλα πράγματα πέρα από αυτά που κουβεντιάζαμε 3-4 μήνες, είναι και αυτό μια βοήθεια. Το ότι συζητάμε τώρα αυτή τη στιγμή για φορολογικές δηλώσεις και για υποβολή φορολογικών δηλώσεων. Που είναι η κανονικότητα της ζωής μας. Αυτό που κάναμε συνήθως Φλεβάρι-Μάρτι, τώρα που κάνουμε Μάιο, εν πάση περιπτώσει, νομίζω ότι είναι η κανονικότητα και έτσι σιγά σιγά και ο κόσμος θα αρχίσει να ξεφεύγει από αυτά τα κατάλοιπα που του άφησε το προηγούμενο τρίμηνο, τετράμηνο. Έτσι είναι, όπως το λέτε. Εύχομαι να γίνει πάρα πολύ σύντομα. Εύχομαι να γίνει πάρα πολύ σύντομα. Βλέπουμε ότι, κύριε Επαρχέ, ξένοι επισκέπτες, κυρίως αναρχητές, ακόμη και στο σκληρό lockdown, ακόμη και πριν σφυρίξει η 15η Μαΐου, είχαν έρθει αρκετοί στο νησί της Καλύμνου, που πάει να πει, λατρεύουν την Καλύμνου, δεν τους νοιάζει. Η Καλύμνος έχει τα συγκριτικά πλεονεκτήματα. Ακριβώς. Έχει τα συγκριτικά πλεονεκτήματα, τα γνωρίζει ο κόσμος, τα γνωρίζουν οι επισκέπτες της και θεωρώ ότι το δεύτερο εξάμηνο θα μπορέσουμε να καρποθούμε. Αν όχι αυτά που καρπωνόμασταν μέχρι τώρα τα παλιότερα έτη, κάτι εν πάση περιπτώσει για να μπορούμε να μπαίνουμε στην κανονικότητα σιγά σιγά. Αυτό θέλουμε κι εμείς, έτσι να κυλήσουν όλα ομαλά για όλους μας, να βρούμε τους παλιούς βρυθμούς μας και πιστεύω ότι θα συμβεί αυτό δειλά-δειλά. Υγεία για όλο τον κόσμο και προσοχή. Ναι. Δεν έχει τελειώσει τίποτα, κυρία Βουγγέλη. Και όχι μόνο αυτό. Και δηλαδή, είδαμε προχτές και τα 5 νησιά που έχουν τους πιο χαμηλούς βρυθμούς, είμαστε πρώτοι. Έτσι. Δεν ξέρω αν αυτό ισχύει τώρα, γιατί οι τελευταίες μέρες ήταν πιο δυναμικές. Ναι. Αλλά είμαστε όμως στην πεντάδα. Έτσι. Γι' αυτό σιγά σιγά θα πρέπει να αλλάζει και η ψυχολογία μας, αλλά θα πρέπει να τηρούμε απαρεκκλήτως τα μέτρα για να μπορέσουμε να υπάρχουμε όπως υπάρχουμε ως κοινωνία. Έτσι είναι. Τώρα, από εκεί και πέρα, το θέμα του ασθενοφόρου. Το θέμα του ασθενοφόρου έχει να κάνει με το ΕΚΑΒ, έχει συμβασιοποιηθεί. Εμείς ως περιφέρεια αυτό που έπρεπε να κάνουμε ήταν να δώσουμε τα χρήματα στο ΕΚΑΒ. Άρα ο διαγωνισμός έχει γίνει από τον ΕΚΑΒ και αναμένουμε την παραλαβή του. Μάλιστα. Όμως τα δωδεκάνησα έχουν και την τιμητική τους σε λίγες μέρες. Mm-hmm. Πληροφορηθήκαμε χθες από τον Δήμαρχο Αστυπάλειας, Νίκο Κομινέα, ότι την Τετάρτη 2 Ιουνίου θα βρίσκεται εκεί ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης. Στην Αστυπάλεια. Είναι στα πλαίσια των επισκέψεων του Πρωθυπουργού σε απομακρυσμένα νησιά. Για πρακτικούς λόγους, αλλά για λόγους εθνικούς και για λόγους ουσίας και ενθάρρυνσης των κατοίκων των ακριτικών νησιών. Και εγώ το πληροφορήθηκα από τον Δήμαρχο και θα δούμε πώς θα γίνει το πρόγραμμα, να δούμε και πώς θα εκπροσωπηθεί και η περιφέρειά μας στη συγκεκριμένη. Σίγουρα, γιατί έχει γίνει και η έναρξη του προγράμματος των ηλεκτρικών οχημάτων. Ακριβώς. Έτσι, με χρηματοδοτήσεις και τα λοιπά, που σήμερα θα μας τα πει ο κύριος Δήμαρχος αναλυτικά. Αλλά χαιρόμαστε που ένα νησί της περιφέρειάς μας είναι σημαντικό. Έχει μπει σε αυτή την ενότητα. Η αλήθεια είναι ότι μας τιμούν. Βέβαια. Έτσι, είχαμε και πέρσι την επίσκεψη της Προέδρου της Δημοκρατίας. Έχουμε τώρα την επίσκεψη του Πρωθυπουργού, ο οποίος έχει περάσει για την Κάλυμνο. Άρα νομίζω ότι μας τιμούν. Φτάνει να ακούν σε μεγαλύτερο βαθμό αυτά που λένε οι κάτοικοι αυτών των μικρών νησιών. Και ελπίζουμε ότι ίσως και τέλη Αυγούστου με την αυμαχία του Γέροντα. Ποιος ξέρει, ίσως να έχουμε και κάποιες ακόμη επισκέψεις. Πάντως όλα αυτά σιγά σιγά αρχίζουν την ψυχολογία μας να την αλλάζουν. Λίγο η θάλασσα πια που επιτρέπεται, κύριε Έπαρχε, λίγο τα ουζερί, οι καφετέριες που άνοιξαν και υπάρχει αυτή η όποια ελευθερία των κινήσεων. Πιστεύω ότι με προσοχή και ακολουθώντας με σύνεση και σεβασμό τα μέτρα μας, όλα θα πάνε καλά. Τι να πω, μία λέξη μόνο, αμήν. Αμήν. Έτσι. Καλή δύναμη και σε εσάς, το έργο σας που είναι τόσο σημαντικό καθημερινά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Εγώ ευχαριστώ. Γεια σας. Ευχαριστώ.